Ακούστε τι έκανε η Παναγία σε μια γυναίκα που έβγαλε τα ίδια της στα μάτια. Ήταν μια κόρη ονομαζόμενη Μαρία. Ο πατέρας της ήταν χριστιανός και ζήτησε να την επαντρεύσει. Εκείνη δεν ήθελε. Θέλούσε να φυλάξει παρθενία. Την έβαλε σε ένα μοναστήρι γυναικείο και την παρέδωκε της ηγουμένης να την έχει ως παιδί της. Και αφού πέθανε ο πατήρ της, έγινε άλλος αφέντης στη χώρα εκείνη. Ώστις βγήκε μια ημέρα και πήγε στο μοναστήριο που ήταν η Μαρία. Και ευθύς όπου την είδε ο αφέντης, ετρώθη η καρδιά του έρωτα σατανικού και γυρίζοντας στο σπίτι του, έστειλε γράμματα στην ηγουμένη και της έλεγε: «Αμέσως να μου στείλεις τη Μαρία, διότι την είδα και με είδε, με ηγάπησε και την ηγάπησα». Διαβάζει το γράμμα η ηγουμένη, κράζει τη Μαρία και της λέγει: «Παιδί μου, τι καλό είδες στον Πασά και τον κοίταξε με αγάπη». «Κοίταξε τι μου γράφει εδώ», λέγει η Μαρία. «Εγώ δεν εξεύρω τίποτε». Τον κοίταξα με άλλον σκοπό και είπα: «Άρα Θεέ μου, ταύτην τη δόξα που έχει εδώ τούτος ο Πασάς, θα την έχει και στον άλλο κόσμο». Και αυτός με κοίταξε με διαβολικό σκοπό. Εγώ αν ήθελα υπανδριά, με υπάνδρευε και ο πατέρας μου και έπαιρνα χριστιανό. Τότε γράφει η ηγουμένη στον Πασά: «Καλύτερα σου στέλνει το κεφάλι μου παρά τη Μαρία». Στέλνει πάλι ο Πασάς και λέγει της ηγουμένης: «Ή να μου στείλει τη Μαρία, ή έρχομαι και την παίρνω μόνος μου και καίω το μοναστήρι». Το ήκουσε η Μαρία και λέγει της ηγουμένης: «Όταν έλθουν οι απεσταλμένοι, στείλε τους στο κελί μου και εγώ τους αποκρίνομαι». Ήλθαν οι απεσταλμένοι στο κελί της Μαρίας και τους ρώτησε τι θέλουν. Της είπαν εκείνοι: «Μας έστειλε ο Πασάς να σε πάρουμε, διότι είδε τα μάτια σου και τα ορέχθηκε». Τους είπε να περιμένουν να υπάγει στην εκκλησία. Τότε παίρνει ένα μαχαίρι και ένα πιάτο και πηγαίνει στον Ιησού Χριστό εμπρός και λέγει: «Κύριέ μου, μου έδωκες στα μάτια τα αισθητά για να πηγαίνω στον καλό δρόμο. Και εγώ να πηγαίνω με το θέλημά μου στον κακό δεν είναι πρέπον. Και επειδή αυτά τα αισθητά θα μου βγάλουν τα νοητά, είδου όπου τα βγάνω για την αγάπη σου, για να φύγω από το βόρβορο της αμαρτίας». Και ευθύς βάζει το μαχαίρι μέσα στο μάτι της και το βγάνει στο πιάτο. Επήγε μπρος και στην Παναγία και βγάζει και τα άλλο της μάτι και τα βάνει μαζί. Τότε τα στέλνει του Πασά και αφού τα είδε ο Πασάς, γύρισε ευθύς ο σατανικός έρος σε κατάνοιξη. Και σηκώνεται ευθύς και πηγαίνει στο μοναστήρι. Και παρακαλεί τις καλογρέες να υπάγουν να κάνουν δεήσεις στο Θεό, να γιατρευτεί η Μαρία. Πηγαίνουν πάρα αυτά όλες μαζί στον Πασά και πέφτοντας κατά γης, παρεκάλουν τον Κύριο και τη Θεοτόκο να δώσει το φως της Μαρίας. Εφάνει η Θεοτόκος τότε ως αστραπή στη Μαρία και της λέγει: «Χαίρε Μαρία, επειδή προτίμησες να βγάλεις τα μάτια σου για την αγάπη του Υιού και την ειδική μου, ιδού πάλι έχει τα μάτια σου και πλέον πειρασμός να μη σου συμβεί». Βλέποντας δε το θαύμα παρόντες, εχάρισαν πολύ και δόξασαν το Θεό και την Παναγία. Έπειτα ο Πασάς αφιέρωσε πολύ χρυσό στο μοναστήρι και πήρε συγχώρηση από τις καλογρέας και αναχώρησε και έκαμε καλά και σώθη. Ακούετε, αδελφοί μου, τι έκαμε η Μαρία με τη δύναμη της Παναγίας. Δια τούτο πρέπει και εμείς να τιμούμε την Παναγία Θεοτόκο με έργα καλά. Απόσπασμα από το βιβλίο του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού.